χιόνιστε. Παιδιά, είναι απίστευτο. Έτσι θα έρχομαι τώρα στο Μέγκα, στον Αντένα. Στο Μέγκα έφυγα. Λοιπόν, θέλω την προσοχή σας, γιατί ο καιρός έχει πολλές. Ωραίος ισορροπιστής. Πολλές μεταβολές. Προσέξτε. Σήμερα έχουμε ισχυρότατους νοτιάδες στο Αιγαίο. 8 μποφόρ, με αποτέλεσμα η θερμοκρασία να μην παρουσιάζει πτώση, αλλά άνοδο. Έτσι θα φτάσουμε 17 βαθμούς στα βόρεια, 22, 23 και 25 στα υπόλοιπα ηπειρωτικά και στην νησιωτική Ελλάδα. Θα έχουμε βροχές και καταιγίδες σε ολόκληρη τη χώρα, που από το μεσημέρι, απόγευμα και μετά τα φαινόμενα αυτά θα κοπάσουν. Στην Αθήνα, βροχή ξεκίνησε από χθες το βράδυ, θα κρατήσουμε και σήμερα το απόγευμα σε πολλές περιοχές της Αθήνας θα βρέχει. Μέγιστη θερμοκρασία 22 βαθμούς Κελσίου, 7 μποφόρ νοτιάς, νοτιοδυτικός άνεμος στον Σαλονικό. Στην Θεσσαλονίκη, ίδιος καιρός περίπου με πολλές βροχές μέχρι το μεσημέρι απόγευμα. 17 βαθμούς μέγιστη θερμοκρασία. Είχαμε και ισχυρότατους ανέμους. 6 μποφόρ βαρδάρι έχουμε στη Θεσσαλονίκη, με αποτέλεσμα να έχουμε προβλήματα, να μην μπορούν να προσγειωθούν τα αεροπλάνα, να πέφτουν δέντρα κτλ. Θα συνδεθούμε στην πορεία με τη Θεσσαλονίκη προκειμένου να δούμε τι προβλήματα έχει εκεί η πρωτεύουσα. Να σας πω ότι αύριο τώρα δεν πρόκειται ούτε αύριο να κάνει κρύο. Πάλι θα είναι μια αντίστοιχη μέρα λόγω των ισχυρών νοτιάδων. Βλέπουμε εδώ 8 μποφόρ στο Αιγαίο. Θα έχουμε ζέστη και αύριο, 17 στα βόρεια, μέχρι 20 στα υπόλοιπα ηπειρωτικά και 25 στην νησιωτική Ελλάδα. Με αρκετές βροχές που κυρίως θα περιοριστούν προς τα ανατολικά της χώρας Παρασκευή. Και από αύριο βράδυ Παρασκευή, για να μην λέτε ότι δεν σας τα έχω πει. Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, 4 μέρες, ψοφόκρυο. 13-14 βαθμούς στα βόρεια. Μέχρι 19-20 στα υπόλοιπα ηπειρωτικά, μόνο στην νησιωτική Ελλάδα, εδώ Κυκλάδες, Κρήτη, Δωδεκάνηση θα τα υπερβούμε τους 20 βαθμούς. Πάρα πολύ κρύο λοιπόν και οι άνεμοι από νοτιάδες 8-9 μποφόρ θα γυρίσουν σε βορειάδες 9 μποφόρ. Άρα καταλαβαίνετε, μην πάτε με πλοίο πουθενά το τετραήμερο, αποφύγετε το γιατί 9 μποφόρ βοριάς είναι πολύ κακός καιρός αφενός και αφετέρου θα κάνει και πάρα πολύ κρύο.